Εδώ βλέπουμε το Φώτη να βγάζει φωτογραφίες selfie με το κινητό του. Βαριέμαι ρε φίλε, τι να κάνω. Μέχρι που... Το βρήκα. Για άλλο ένα επεισόδιο σήμερα έχουμε σπόνσορα τα Shark Energy Drinks και τα Rocket. Θα κάνουμε επίσης giveaway σήμερα ένα ακουστικό της SteelSeries, λέει εδώ πέρα Manowar, SteelSeries Manowar είναι αυτά. Και θα δώσουμε και ένα Gucci, μια Gucci. Yes. Ναι! Μπράβο Φώτη! Ναι! Ναι, έκλεισα το Κάσε σου λέω! Δεν μας ενδιαφέρει! Ωραία φίλε, δεν το ξεπονούσε. Μακάρι να με βάρεσε ο πατέρας μου με τη ζώνη. Λοιπόν, open case. Open case. Λέτε να πετύχω κάτι καλό? 238. Όχι! Φάκτορ μηνύου! Όχι! Όχι! Αρκούδουλη μου, σ' αγαπάω! Μ' αφήνετε να πάω να κοιμηθώ λίγο? Μ' αφήνετε? Πάω για λίγο, 10 δευτερόλεπτα. Θα ξαπλώσω λίγο. Τέλος πάντων, πάω. Όχι! Μικρόφωνο. Εντάξει, όλα καλά, πάμε. Δεν το πιστεύω! Να παίξω και εγώ λίγο τζόγο. Να παίξω και εγώ λίγο τζόγο που θέλω τώρα, ρε φίλε. Θέλω να παίξω λίγο τζόγο, ρε φίλε. Θύστηκα τώρα. Χέλ, σπόνσορας. Πάρτε το χέλ. Σας εθίζω στο χέλ. Πείτε και νερό. Πίνετε νερό. Τώρα θα πληρώνετε και πολλά λεφτά στο νερό εξαιτίας μου. Δείτε, φοράω γυαλιά ηλίου. Φοράω γυαλιά ηλίου. Πάρτε γυαλιά ηλίου. Η Gucci τώρα θα βγάλει εκατομμύρια από μένα. Γιατί θα σας εθίσω όλους τα γυαλιά. Θέλετε πορτοφόλι? Δεν το χρειάζεσαι το πορτοφόλι, γιατί θα τα φάτε όλα τα λεφτά στο τζόγο. Επειδή το λέω εγώ. Φάτε τα λεφτά σας στο τζόγο. Αυτός δεν με έχει δει. Είστε για το επόμενο Τζον Ράμπο! Η ταινία! Πάμε ρε. Δεν με έχει δει. Δεν με έχει δει για κανένα λόγο ρε. Δεν με έχει δει με... Είμαι ηλίθιος! Γεια σας. Είμαι εδώ σήμερα με... Γεια σας. Είμαι σήμερα εδώ με... Νομίζω ήρθε η ώρα να τους ξεσκεπάσω όλους. Όλους τους YouTubers. Πατέρα του Τζέι. Κυριάκο. Πες το. 1.500.000 εκατομμύρια ευρώ αναπροβολή. Γάμω το πλυντήριό μου. Θα μου πάρουνε τα αμάξια μου, τα σπίτια μου και τα λεφτά μου. Δεν πρέπει να πεθάνω. Έχω κάνει συμβόλαιο με τον σατανά. Στο διάλο να πούμε. Γαμώ το σπίτι. Και μου έχει πει η μάνα μου την υπογραφή και την μπούτσα σου να προσέχεις που τη βάζεις. Πάρουν το κανάλι. Θα μου πάρουν το κανάλι.